Χαίρετε κυρίες και κύριοι και καλώς ήλθατε στη ζωντανή κάλυψη του πολύ αναμενόμενου αγώνα. Αν και ελπίζαμε να είναι όλα τέλεια, μια λεπτομέρεια μας τα χαλάει. Ο καιρός. Από τα δελτία καιρού δεν μπορέσαμε να καταλάβουμε αν θα βρέξει ούτε και από κάποια σύννεφα που έχει ο Αιγαίος. Γι' αυτό που είμαστε σίγουροι είναι ότι οι δύο ομάδες, ανεξαρτήτως καιρού, θα κοιτάξουν να προσφέρουν καλό θέαμα. Και ας ελπίσουμε και πολλά γκολ. Ένα σπουδαίο γήπεδο που δίνει μεγάλη έγκλη στους αγώνες που φιλοξενεί. Ο αγώνας ξεκίνησε. Πολύ δυναμικά μπήκε εδώ. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Ελεύθερο χτύπημα νομίζω. Από ό,τι βλέπουμε, ο διαιτητής ψάχνει τις κάρτες του και τελικά τον παρατηρεί με κίτρινη κάρτα. Στέλνει μακριά. Ξεκινάει η κόντρα. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Δύσκολη αυτή η επέμβαση. Κατάφερε όμως να είναι καθαρή. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Η σέντρα κατευθύνεται προς το κέντρο της άμυνας. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Θα πρέπει να σεντράρει τώρα. Έχουμε κόρνερ για τον Παναθηναϊκό. Και επιλέγουν την εκτέλεση με κοντινή πάσα. Σέντρα προς τον άξονα. Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Η παλιά ήταν άψογη. Αλλά δεν θα λέγαμε το ίδιο και για την κεφαλιά που έκανε. Βρέθηκε πολλής κόσμος στην μεγάλη περιοχή. Αλλά παρόλα αυτά δεν κατάφεραν να σκοράρουν. Ακόμα δεν έχουν καταφέρει να σημαδέψουν προς το τέρμα. Μακέντα. Άλτμαν ψάχνει τη σύρτη πάσα. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Η σκέψη ήταν καλή, αλλά δεν κατάφερε να βρει κάποιον τελικά. Σαν σύλληψη ήταν πολύ καλή. Η εκτέλεση όμως χόλαινε. Και βγάζει την μπάλα προς τα άκρα. Πολύ έξυπνη η ενέργειά του. Κάνει το γέμισμα προς τα μέσα. Κάνει μία μακρινή ψηλή παλιά. Γιόχανσον. Ωραία πάσα. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Ευκαιρία για αντεπίθεση. Και γίνεται ξανά δικιά του. Κάνει τη μακρινή παλιά.
τώρα έχουμε ημίχρονο. Μέχρι στιγμής καμία ομάδα δεν έσπασε το ρόδι. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν προσπάθησαν, ούτε πως έλειψε το ενδιαφέρον. Έχουν ξεχάσει το σκοπό του ποδοσφαίρου που είναι το γκολ. Ούτε ένα σούτ δεν επιχείρησαν. Ανύπαρκτο θέαμα. Κανείς δεν έχει σκοράρει. Τα πάντα στο 0 ακόμα. Πάμε να παρακολουθήσουμε το δεύτερο μέρος. Συνήθως επικεντρωνόμαστε στην επίθεση, αλλά ξεχνάμε πως παίζουν και αμυντικοί στο παιχνίδι. Και σήμερα τα πήγαν όλοι τους πολύ καλά. Προχωράει μόνος του. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Ερκής κάτσε. Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Είναι καθαρό εδώ το τάκι. Άκομψη η επέμβασή του. Κάνει φάουλ. Πολύ καλό το passing game εδώ. Συμπληρώθηκαν 60 λεπτά παιχνίδι. Παρότι οι ομάδες παλεύουν σκληρά, πάστες για γκόλ είδαμε λίγες. Ερκής κάτσε. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Καλή η σκέψη. Αλλά υπολόγισε λάθος την απόσταση. Λίγο ήθελε και τα πράγματα θα ήταν πολύ διαφορετικά τώρα. Για να είμαστε δίκαιοι εδώ, και ο αμυνόμενος έκανε φοβερή προσπάθεια, γλιτώνοντας ίσως και γκολ με αυτό το πολύ αποτελεσματικό τάκλιν. Προσπαθεί να παρακάμψει το κέντρο. Μυρίζει, σουτάρει με δύναμη. Λίγο ήθελε για να εκμεταλλευτεί με τον καλύτερο τρόπο αυτό το κλέψιμο. Έχει διακοπή. Και τώρα έχουμε μια διπλή αλλαγή. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε τι ανακατατάξεις θα έχουμε τώρα μέσα στην ομάδα. Πάσαμε αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Προσπάθει και κάνει το σουτ. Κατάφερε και την κράτησε και τη στέλνει προς τα αριστερά. Με αυτή την παλιά θέλει να εξαπολύσει το σουτ. Από τη στιγμή που ξαναπήραν την κατοχή της μπάλας, κινήθηκαν ταχύτατα και πολύ αποφασιστικά. Πραγματικά μια υποδειγματική φάση για το πώς πρέπει να εκδηλώνεται σωστά ένας ευνηδιασμός. Για να δούμε αν θα είναι αυτό το καθοριστικό γκολ. Η νίκη πλέον είναι εξασφαλισμένη, εκτός από κάποιο πολύ μεγάλο απρόπτο. Προσπαθεί να ανοίξει το παιχνίδι της ομάδας. Γιόχανσον κάνει μια κεφαλιά ψαράκι. Ωραία προσπάθεια με το κεφάλι, αλλά λίγο. Άψογη κεφαλιά. Ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη του παιχνιδιού. Μπορούμε να αποδώσουμε τα εύσημα για την νίκη στους αμυντικούς, οι οποίοι δεν έχασαν την αυτοσυγκέντρωσή τους.
καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Αγχωτικό παιχνίδι μέχρι τη λήξη. Αλλά τελικά έχουμε νικητή. Νομίζω πως όλοι σκεφτόμασταν την ισοπαλία, αλλά κάποιοι είχαν διαφορετική άποψη στο τέλος και βρήκαν τον τρόπο να αρπάξουν την νίκη. Μπράβο τους που το κατάφεραν. Ευχαριστώ τον Γιώργο Θαναελάκη που ήταν μαζί μας αυτό το απόγευμα. Και εδώ τελείωσε ο χρόνος μας. Ελάχιστος χρόνος μας έχει απομείνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο.